Hello and welcome to my channel. Today you will read and listen to the third chapter of the book, The Adventure of Nikos. Before we start with the new chapter, let me show you the answers to the questions of the previous one. If you haven't already watched the book's second chapter, you can do so by clicking the button on the top right. Make sure to subscribe to my channel and like the video to help me in my development. I appreciate your support and I hope you enjoy watching. Κεφάλαιο 3. Μία αναπάντεχη συνάντηση. Το επόμενο πρωί, ο Νίκος ξύπνησε νωρίς. Ήταν πολύ ενθουσιασμένος για τη μέρα που ερχόταν. Σήμερα ο κύριος Παναγιώτης θα τους έλεγε περισσότερα για τη μονέτα. Ήθελε να μάθει αν ήταν πραγματικά αρχαία και τι ιστορία έκρυβε. Στο σχολείο, ο Νίκος, ο Κώστας και η Ελένη μπήκαν στην τάξη ανυπόμονοι. Ο κύριος Παναγιώτης στεκόταν μπροστά στον πίνακα και κρατούσε τη μονέτα στο χέρι του. «Παιδιά», είπε με χαμόγελο, «έχω καλά νέα. Εχθές έδειξα τη μονέτα σε έναν φίλο μου που είναι αρχαιολόγος. Μου είπε ότι είναι πολύ παλιά, πιθανώς από την αρχαία Ελλάδα». Τα μάτια του Νίκου άνοιξαν διάπλατα. «Δηλαδή είναι αληθινός θησαυρός?» ρώτησε γεμάτος ενθουσιασμό. «Όχι ακριβώς θησαυρός», απάντησε ο δάσκαλος, «αλλά είναι ένα πολύ ενδιαφέρον έβριμα. Ο φίλος μου μας προσκάλεσε να πάμε στο μουσείο της πόλης για να μας πει περισσότερα». Όλη η τάξη χάρηκε, μία ακόμη εκδρομή. Το απόγευμα, ο Νίκος και οι φίλοι του περπατούσαν προς το σπίτι, συζητώντας για τη νέα περιπέτεια. Ξαφνικά, κοντά στην πλατεία του χωριού, είδαν έναν ηλικιωμένο άντρα να κάθεται σε ένα παγκάκι. Είχε μακριά λευκά μαλλιά και φορούσε ένα παλιό καπέλο. Ο άντρας κοίταξε τον Νίκο και χαμογέλασε. «Γεια σας, παιδιά», είπε με ζεστή φωνή. «Τι έχετε εκεί?» Ο Νίκος κοντοστάθηκε. «Πώς ήξερε ο άντρας για τη μονέτα?» «Είναι ένα παλιό νόμισμα που βρήκαμε στο δάσος», απάντησε ο Κώστας. Ο ηλικιωμένος άντρας έγνεψε αργά. «Πολύ ενδιαφέρον», είπε. «Ξέρετε, κάποτε υπήρχε ένας παλιός θρύλος για έναν χαμένο θησαυρό σε εκείνο το δάσος». Ο Νίκος και οι φίλοι του αντάλλαξαν ματιές γεμάτες περιέργεια. «Τι θρύλος?» ρώτησε η Ελένη. Ο άντρας χαμογέλασε μυστηριωδώς. «Αυτό, παιδιά μου, είναι μια μακρά ιστορία. Αλλά αν θέλετε να τη μάθετε, θα πρέπει να με επισκεφτείτε αύριο». Ο Νίκος ένιωσε την καρδιά του να χτυπάει πιο γρήγορα. Μήπως η περιπέτεια μόλις άρχιζε πραγματικά? Try answering the questions that you see in the comments below. You will get the correct answers and check your results when next capture is published. Don't forget to subscribe and like this video. By doing so, you help my channel a lot and, of course, you will be notified every time I upload new content.